Σας ευχαριστώ. Να σας πω, αγαπητοί φίλοι, 2-3 πραγματάκια θέλω για τη σχέση μου την περίφημη που έχω αναπτύξει με τον Γιώργο Νταλάρα. Ο Νταλάρας, ξέρετε, ο συνάδελφος, τον γνώρισα τώρα περισσότερο, ήρθαμε πιο κοντά με τα δικαστήρια που γίνανε και είναι μεγάλη, σαν άνθρωπος είναι πολύ καλός. Δεν κοιτάμε το καλλιτεχνικό, αυτά είναι γούστα. Αλλά σαν άνθρωπος βοηθάει, αλτρουιστής, φοβερός αλτρουιστής. Και θέλω να πω ότι πήγαμε καλά, εμφανιστήκαμε περιορισμένος αριθμός εμφανίσεων, είμαστε στην Ευελπίδων, ένα μαγαζί. Καλό το μαγαζί, έχει και κόσμο από μόνο του, αλλά και εμείς φέραμε κόσμο. Ήταν δεύτερο όνομα η Ελένη Λουκά. Τράβηξε. Βέβαια έχω ένα παράπονο από τον Νταλάρα. Μέσα στην τελευταία εμφάνιση που είχαμε 16 του Νοέμβρη, ήταν και παραμονή της επετείου, ήμουν συγκινημένος. Και δεν ήρθε ο Νταλάρας. Δεν ήρθε. Βέβαια ήταν η έφεση και έπρεπε να έρθει. Ήταν η έφεση που μου ζητάει τα 100 εκατομμύρια να του δώσω. Έχω μαζέψει 360.000. Είμαι τώρα μαζεύω σιγά-σιγά. Θα τα δώσω κάποια στιγμή. Τα δώσω γιατί είναι για την Κύπρο. Θέλει να πάρει το καινούριο τζιπ, είναι κάτω κακοτράχαλοι δρόμοι. Πρέπει να μου πάρει τα λεφτά. Και δεν ήρθε ο Γιώργος, βέβαια ήταν δικαιολογημένος. Τώρα να λέω αντικειμενικά τα πράγματα. Είχε μια συναυλία ο άνθρωπος στη Μόσχα με 2 σοβιετικές ορχήστρες. Να ήταν με μία να τους στήσεις, αλλά 2 δεν τους στείνεις εύκολα. Είναι πολλά τα άτομα. Δεν κοιτάω ένα γκρουπ εγώ 4-5 άτομα, δεν είναι έτσι. Η ορχήστρα δεν τη στείνεις. Και μου έχουν στείλει και εμένα προσπέκτους αυτές οι ορχήστρες. Να πω είναι αξιόλογες, πολύ καλή μουσική. Και μάλιστα, άμα νοικιάσεις μια ορχήστρα, σου δίνουν και μία δώρο. Και άμα δώσει και $1.000 από ό,τι γράφει το συμβόλαιο, άμα δώσει και $1.000 στο καπάκι, μπορεί να έχει και τον Γκορμπατσόφ να μοιράζει πίτσες στον κόσμο, να κάνει καμιά κλακέτα σε μια γωνία. Παίρνει και τη ρώσικη την πλατεία την κόκκινη, να πούμε εκεί να κάνει κανένα βίντεο κλιπ. Είναι η κόκκινη αρκούδα που λέγαμε, δεν είναι αρκουδάκι πια, κοιμάσαι δηλαδή είναι. Και μπορεί να πάρει και το κουφάρι του Λένιν, να το κλωτσάει ο Μαραντόνα. Πολλά να σκεφτείς. Πολλά μπορεί να σκεφτείς. Με τον Νταλάρα όμως, αγαπητοί φίλοι, να μην σας κουράζω, γιατί την ξέρετε, την έχετε μάθει τη σχέση από την τηλεόραση και από τις εφημερίδες. Εγώ θέλω να την περιγράψω αυτή τη σχέση με ένα ανεκδοτάκι. Θα πω ένα ανεκδοτάκι, 9 λεπτά κρατάει, δεν θα κουράσω πολύ. Το οποίο βγάζει γέλιο. Να είμαι ειλικρινής, όχι σε όλες τις παραστάσεις. Δηλαδή, μερικές φορές βγάζει. Σήμερα, τώρα που είναι και γιορτές, ελπίζω να βγάλουμε κάτι. Τώρα, αν δεν βγάλει γέλιο, έχω και ένιγμα. Ωραίο, δυνατό. Γρήγορα το πετάω αμέσως και. Αν το πρόγραμμα είναι αμφίδρομο, κατάλαβες. Και είναι και πώς είναι η διάθεση δικιά μου. Αν έχει περίοδο γυναίκα, είναι πολλά στη μέση. Είναι πολλά. Θα το πω. Λοιπόν, φανταστείτε. Ζητάω και τη συνδρομή σας, βλέπετε. Αλλιώς θα το έλεγα μόνος μου, σε ένα μαγνητόφωνο, ξέρω εγώ. Φανταστείτε ότι εγώ είμαι μπάρμαν και είμαι πίσω από το μπαρ και λέω αστιάκια να πουλήσουμε κανένα ποτό. Ανοίγει η πόρτα του καταστήματος και μπαίνει μέσα ένα νταλαροειδές. Ένα τσαμπουκαλεμένο του 1,60 να πούμε έτσι, έντεχνος και καλά, και μου λέει με ύφος, βάλε με ένα ουίσκι, μη σου γαμίσω ότι έχεις και δεν έχεις. Και το απαντάω εγώ, να σου βάλω μια φασολάδα να μου κλάει στα αρχίδια. Κάπως έτσι. Από τη δικιά μου πλευρά βέβαια, έτσι παιδιά. Το ίδιο ανέκδοτο λέγεται εντελώς διαφορετικά από αλλού. Τώρα, αυτή η σχέση, αγαπητοί φίλοι, γλίδωσα το ένιγμα. Οπότε το λέω του χρόνου.